Κυρία Σάβα, καλώς ήρθατε στο κανάλι της Αναστεμπορικής. Χαιρόμαστε που είστε μαζί μας. Καλώς σας βρήκα. Γεια σας, κυρία Σάβα. Συγχαρητήρια για την ωραία εκπομπή σας. Γεννηθήκατε δηλαδή, η εταιρεία γεννήθηκε στην πανδημία, έτσι. Είστε από τις εταιρείες που κάνατε την κρίση ευκαιρία, που λέει και το γνωστό μότο. Στην πανδημία και σε μια δύσκολη κατάσταση, σε μια περίοδο που οι Έλληνες αγρότες έχουν εγκαταλείψει την ύπαιθρο. Εμείς λοιπόν είπαμε ότι αυτή είναι μια ευκαιρία. Γιατί έχουν φύγει οι αγροτικοί πληθυσμοί από τις αγροτικές περιοχές, οι νέοι δεν ασχολούνται πια με τη γεωργία, οπότε η Ελλάδα έχει αδυνατήσει σε αυτόν τον τομέα. Όμως, όπως δείχνουν τα πράγματα και όπως δείχνουν και οι τιμές, εσείς αυτό που το καταλαβαίνετε πολύ καλά, τις αγορές, δείχνουν ότι πρέπει να επιστρέψουμε σε αυτό. Και πρέπει να επιστρέψουμε με έναν άλλο τρόπο, ίσως όχι με τον πολύ παραδοσιακό, δηλαδή να δουλεύουν στις επιχειρήσεις μόνο η οικογένεια, η γη, τα νύψια και τα ξαδέρφια, αλλά με έναν άλλο τρόπο, πιο επιχειρηματικό, διαφορετικό, με άλλα κριτήρια. Οπότε αυτό και κάναμε. Είμαστε στην Πελοπόννησο σε δύο περιοχές της Πελοποννήσου, στην Ερμιώνη. Αυτό που βλέπετε εδώ είναι τα κτήματά μας στην Ερμιώνη. Είναι τώρα σε περίοδο συγκομιδής. Και επίσης και στη Μεσίνη, όπου βγαίνουν δύο διαφορετικές, στην ουσία, ποικιλίες ελαιολάδου. Η μία είναι το μανάκι, που παράγεται περισσότερο από την πλευρά της Ερμιώνης, και στην Μεσίνη το κορονέικο, το γνωστό κορονέικο, το οποίο είναι και το λεγόμενο το PDO Καλαμάτα, που έχει την προστατευμένη ονομασία προέλευσης. Τώρα εγώ θέλω να μάθω ποιο είναι αυτό το καινούριο στοιχείο που κομίζει στην αγορά ελαιολάδου η εταιρεία Olivian Groves. Δηλαδή, από ό,τι διάβασα, καταρχάς το κομμάτι του premium χαρακτήρα του ελαιολάδου, αλλά και το χαρακτήρα μιας παραγωγής και μιας καλλιέργειας που βασίζεται στις αρχές της βιωσιμότητας. Σωστά? Σωστά. Σωστά. Καταρχήν θα ήθελα να πω ότι ξεκινάμε ως παραγωγή. Δηλαδή ξεκινήσαμε από τη γη, το οποίο σημαίνει ότι γνωρίζουμε το κάθε δέντρο ώστε να ξέρουμε το προϊόν που θα βγάλει τελικό. Δηλαδή γνωρίζουμε το κάθε δέντρο από τη ρίζα του, τα κλαδιά του, τον καρπό του. Τώρα λοιπόν το συγκομίζουμε και με κάποια στιγμή αυτό θα γίνει ελαιόλαδο και θα τυποποιηθεί και θα φτάσει να γίνει το premium, αυτό το οποίο αναφέρατε. Αυτά είναι δύο διαφορετικές δραστηριότητες. Η μία δραστηριότητα είναι του παραγωγού, η άλλη του εμπόρου. Δεν θέλαμε να μείνουμε στο εμπόρου, το οποίο γίνεται κατά κόρον και από πολλές επιχειρήσεις. Έτσι λοιπόν, όμως μόνο έτσι, αν είσαι και παραγωγός, μπορείς να ελέγξεις το τελικό σου προϊόν και να πιστοποιήσεις τελικά και να βεβαιώσεις τον καταναλωτή ότι αυτό θα είναι το premium προϊόν το οποίο πληρώνει. Οι Έλληνες μπορούν να το κάνουν αυτό. Το κακό είναι ότι δεν είχαμε πιστέψει ως τώρα σε αυτή τη δυνατότητά μας και δεν είχαμε και το know-how να το κάνουμε. Δηλαδή, τα κτήματα, με ρωτήσατε τι μας διαφοροποιεί. Το γεγονός ότι είμαστε πιστοποιημένοι με διεθνές πρότυπο Global Gap δείχνει ότι ακολουθούμε τις ορθές γεωργικές πρακτικές, οι οποίες είναι αποδεκτές ώστε να οδηγήσουν σε σωστή καλλιέργεια και τελικό προϊόν. Ελεγχόμαστε γι' αυτό κάθε χρόνο από διεθνείς πιστοποιητές, έρχονται στα κτήματά μας, βλέπουν τον τρόπο που δουλεύουμε, εκπαιδεύουμε το προσωπικό για να γίνει αυτό και αυτό οδηγεί τελικά στο τελικό προϊόν, το οποίο πρέπει να είναι premium. Η Ευρώπη το κάνει αυτό. Οι μεγάλες ελαιοπαραγωγικές χώρες, η Ισπανία και η Ιταλία, οι μεγαλύτερες από εμάς έστω, μεγάλες, γιατί και εμείς τις μεγάλες συγκαταλεγόμαστε, αλλά δεν είμαστε τόσο μεγάλοι. Αυτοί το κάνανε από πριν αυτό. Εμείς δεν το είχαμε κάνει. Εφόσον λοιπόν τώρα μπορούμε να το κάνουμε και έτσι προχωρούμε, όχι μόνο για να στηρίξουμε τις διεθνείς αγορές με το ποιοτικό ελληνικό ελαιόλαδο, αλλά για να το βγάλουμε και να κυκλοφορήσει ως ελληνικό. Όχι απλώς να ενισχύει τα ξένα ελαιόλαδα για να ανεβάσουν την ποιότητα. Να μιλήσουμε λίγο για την παραγωγή με αριθμούς. Δηλαδή, πόσες εκτάσεις καλλιέργειας έχετε, ποιος είναι ο όγκος της παραγωγής σας? Ναι. Λοιπόν, οι εκτάσεις είναι γύρω στα 40.000 δέντρα και στις δύο περιοχές. Η παραγωγή κάθε χρόνο είναι διαφορετική. Είναι 3 τα χρόνια που έχουμε παρελθόν, δεν έχουμε πολύ, οπότε δεν μπορώ να σας πω ποιο είναι το οριστικό, δεν έχουμε πιάσει ακόμα το ταβάνι, αλλά γιατί όταν τα πήραμε ήταν αυτά αφρόντιστα, όπως σας είπα, ήταν από το 0. Οπότε ξεκινήσαμε από το 0.
Δεν ξέραμε ποιες είναι οι δυνατότητες. Με την καλλιέργεια, με τις ορθές πρακτικές, με όλο αυτό το που σας είπα. Έχουμε κάνει και ειδικές ρυθμίσεις για το εργατικό προσωπικό που έρχεται και συγκομίζει. Έχουμε πολύ τελευταίας τεχνολογίας αγροτικά μηχανήματα, τα οποία χρησιμοποιούμε. Ναι. Οπότε όλα αυτά έχουν οδηγήσει σε καλύτερη παραγωγή. Κάθε χρόνο λοιπόν μέχρι τώρα, αυτά τα λίγα χρόνια, είναι κλιμακωτή. Είμαστε στους 150 εκεί τόνους. Δεν είναι πολύ, δεν είναι λίγοι όμως, δεν είναι μια μικρή αγροτική παραγωγή. Κάθε χρόνο είναι και περισσότεροι. Τώρα να σας ρωτήσω, επειδή εσείς από ό,τι έχω καταλάβει έχετε και έναν στόχο η παραγωγή σας να βασίζεται στις αρχές της βιωσιμότητας. Αυτό εξ ανάγκης περιορίζει και λίγο τον όγκο της παραγωγής, ή μπορεί μια sustainable παραγωγική μονάδα να έχει τόσο μεγάλο αποτέλεσμα παραγωγής όσο μια άλλη συμβατική μονάδα που δεν έχει σαν σκοπό να είναι βιώσιμη? Έχετε δίκιο που το ρωτάτε αυτό. Βιώσιμο μπορεί να είναι, όμως εμείς δεν έχουμε φτάσει στο σημείο, όπως οι πολύ μεγάλες παραγωγές χώρες ελαιολάδου, να βγάζουμε τις ρίζες τις παλιές, επειδή βγάζουν πολύ καλοποιητικά λάδι, αλλά ίσως δεν μπορούν να ανταποκριθούν σε αυτόν τον σύγχρονο τρόπο, και να βάζουμε άλλου είδους, δηλαδή είδους ποικιλίες που βγάζουν περισσότερο καρπό, αλλά με πολύ πιο λίγη προσπάθεια, σε flat περιοχές που δεν είναι, όπου μπορούν μηχανήματα να συγκομίσουν και όχι αγροτικά χέρια. Έχει σημασία αυτό, γιατί εμείς κάνουμε ένα πάντρεμα της παραδοσιακής συγκομιδούς με την σύγχρονη τεχνολογία. Γιατί εάν δεν είναι το χέρι αυτό που κατεβάζει την ελιά από τον καρπό, η ελιά τραυματίζεται. Αυτά όμως είναι κάποιες λεπτομέρειες τις οποίες μόνο αυτοί που είναι αγρότες μπορούν να το ξέρουν και να το καταλάβουν. Ο τελικός καταναλωτής δεν το καταλαβαίνει αυτό. Οπότε η βιωσιμότητα μετριέται πιο πολύ σε αριθμούς οι οποίοι δεν ανταποκρίνονται πάντα στην πραγματικότητα. Μάλιστα. Βλέπετε, εκεί λοιπόν όντως αυτό συμβαίνει. Δηλαδή έχουμε τώρα, γινόμαστε μάρτυρες λόγω και της κλιματικής αλλαγής πάρα πολλών τέτοιων περιπτώσεων, όπου αγρότες και μεγάλες αγροτικές μονάδες αλλάζουν καλλιέργειες γιατί δεν μπορούν να ανταποκριθούν σε αυτόν τον τρόπο και σε αυτήν την κλιματική αλλαγή έτσι όπως έχει διαμορφωθεί. Γιατί τώρα έχουμε καλοκαίρι, Νοέμβριο μήνα, και κανονικά θα έπρεπε, περιμέναμε τις βροχές για να συγκομίσουμε τον καρπό. Αυτό δεν έχει έρθει ακόμα, ήρθε πολύ λίγο, ήρθε με έναν τρόπο που είδαμε όλοι που ήταν ένας βίαιος τρόπος, έτσι. Έχει προβλήματα λοιπόν. Μάλιστα. Οπότε κάποιος ο οποίος στοχεύει μόνο στο κέρδος και όχι στην ποιότητα, δεν το έχει και σε πολύ, αλλάζει την καλλιέργεια και τελειώνει. Ναι. Και βεβαίως αυτή η βιωσιμότητα είναι δύσκολη. Αλλά όμως εμείς εδώ στην Ελλάδα μπορούμε να το κάνουμε. Πρέπει να βασιστούμε και να εμπιστευτούμε το προϊόν αυτό, το οποίο το είχαμε πάντα, απλώς δεν είχαμε τον τρόπο. Τώρα, εφόσον υπάρχουν και τρόποι να το κάνουμε, πρέπει να εμπιστευτούμε λίγο τον εαυτό μας και την ελληνική γη που το κάνει αυτό. Προσωπικό έχετε, κυρία Σάβα, βρίσκετε, έχετε συμβόλαια, συμφωνίες που μπορείτε και έχετε τους εργαζόμενους όταν πρέπει. Πώς θα καταφέρετε εσείς? Λοιπόν, αυτό είναι ένα μεγάλο κομμάτι που φύγεται, πολύ μεγάλο, γιατί όπως είπαμε οι αγρότες έχουν εγκαταλείψει την περιφέρεια. Η εταιρεία έχει προχωρήσει σε μια σειρά επενδύσεων και στη γη και στους ανθρώπους της, προκειμένου να αναπτυχθεί. Αρχικά επενδύσαμε σε υποδομές που ήταν τα δίκτυα ίδρευσης, δεν υπήρχαν αυτά, έτσι, τα κάναμε εμείς. Μεγάλες αποθήκες, έχουμε φτιάξει μετεωρολογικούς σταθμούς που ελέγχουν τη γη, ακόμα και την υγρασία μέσα στη γη, τον καιρό που πρόκειται να έρθει την επόμενη μέρα. Το συνδυάζει με τις καιρικές συνθήκες, με τις θερμοκρασίες, και έτσι εμείς παίρνουμε όλα αυτά τα δεδομένα και βγάζουμε τα συμπεράσματά μας και τα οποία εφαρμόζουμε με ειδικούς γεωπόνους, με ειδικούς επιστήμονες και με επιτόπου προσωπικό. Το επιτόπου προσωπικό βεβαίως είναι ένα πρόβλημα, όπως είπατε. Εμείς έχουμε κάνει κάποιες ειδικές συμφωνίες και με την βοήθεια των αρχών φέτος για πρώτη φορά η εταιρεία μας έκανε μετάκληση από το εξωτερικό, βασιζόμενη σε συμφωνίες που έχουν γίνει από την Ελλάδα με άλλες χώρες, και φέραμε προσωπικό το οποίο βέβαια κατέλησε σε καταλύματα τα οποία εμείς φτιάξαμε, επενδύσαμε για να μπορούμε να τους έχουμε. Διότι και αυτό δείχνει το επίπεδο, έτσι, που πρέπει να δουλέψει ο εργαζόμενος για να μπορεί να αποδώσει σωστά.
Γιατί και αυτό είναι ένα θέμα. Οπότε, και είναι θέμα και οικονομικό, αν θέλετε. Δηλαδή, δεν δαπανούμε χρόνο να τους φέρνουμε από άλλες περιοχές. Τους έχουμε πια μέσα στα χωράφια μας, σε ειδικά σπιτάκια τα οποία φτιάξαμε εμείς. Βεβαίως είναι ένα κόστος παραπάνω, το οποίο επομιστήκαμε, αλλά είναι μια επένδυση όλο αυτό. Και επίσης επενδύουμε ώστε αυτοί οι άνθρωποι να είναι κάθε χρόνο οι ίδιοι άνθρωποι για μας. Δηλαδή, αυτό είναι πολύ. Να είναι οι ίδιοι άνθρωποι στα ίδια κτήματα, για να ξέρουν τον καρπό, είναι εκπαιδευμένοι πλέον. Δεν θέλουμε λοιπόν να κάνουμε πολύ μεγάλες πυρουέτες σε αυτό και να βασιζόμαστε σε προσωπικό που είναι άπιο. Έχουμε τους επιστήμονές μας, έχουμε τους γεωπόνους μας, έχουμε τους χημικούς μηχανικούς που ελέγχουν την ποιότητα και δεν την αφήγουν να ξεφύγει. Αλλά και το θέμα του εργατικού δυναμικού είναι πάντα ένα πρόβλημα για την Ελλάδα. Τα προϊόντα πού τα βρίσκουμε της εταιρείας, είναι στο λιανεμπόριο, είναι σε ειδικά σούπερ μάρκετ, τι έχετε κάνει, το δίκτυό σας που αναπτύσσετε? Επειδή ξεκινήσαμε από τη ρίζα, όπως σας είπα, δεν έχουμε αναπτυχθεί ακόμα εκεί πολύ. Δηλαδή, ξεκινήσαμε με τα χωράφια, με την παραγωγή, κάναμε αυτές τις επενδύσεις που σας είπα. Έχουμε εξάγει αυτές τις 3 χρονιές όλη μας την παραγωγή στο εξωτερικό, αλλά επειδή έρχεται όλο και περισσότερη θα κάνουμε και μία επέκταση βέβαια και στην Ελλάδα. Δεν έχουμε κάνει ακόμα στην Ελλάδα, γιατί έτυχε και μας το ζητήσαν από το εξωτερικό και επειδή πρόκειται για ένα premium προϊόν, δυστυχώς ή ευτυχώς έχει και μια τιμή. Έτσι. Βέβαια τώρα η τιμή γενικώς του ελαιολάδου έχει γίνει μία τιμή. Viral, τώρα είστε στην πρώτη γραμμή. Viral το ελαιόλαδο. Ναι, θέλω να σας πω βέβαια, για να γνωρίζετε, ότι μπορεί να είναι αυτή τη στιγμή σε αυτά τα επίπεδα που κινείται, το κόστος της παραγωγής εξακολουθεί να είναι πολύ μεγάλο. Έτσι. Όταν ειδικά κάνεις αυτές τις επενδύσεις, ποτέ, τουλάχιστον προς ώρας, δεν έχεις φτάσει σε ένα επίπεδο που να λες εγώ αυτά που βγάζω από το προϊόν, το οποίο καλλιεργώ και τυποποιώ και εμπορεύομαι, με καλύπτουν. Ναι. Αυτό για να γίνει θα πρέπει να περάσουν αρκετά χρόνια. Αλλά πιστεύουμε ότι αξίζει τον κόπο. Είναι ένα προϊόν το οποίο αν δεν αμυνθούμε και υπεραμυνθούμε γι' αυτό θα το χάσουμε και είναι πολύ μεγάλο δυναμικό στοιχείο για την Ελλάδα. Πρέπει να το κάνουμε αυτό. Οπότε εμείς είμαστε ευχαριστημένοι που συμβάλλουμε ώστε αυτό το ευλογημένο ελληνικό προϊόν να φτάνει στο εξωτερικό. Και θα ενισχύσουμε και εκεί την προσπάθειά μας. Σε ποιες χώρες, κυρία Σάβα, εξάγετε κατά κόρον? Κατά κόρον εξάγουμε και στην Ευρώπη και στη Μέση Ανατολή για την ώρα. Έχουμε χτυπήσει και άλλες πόρτες σε άλλες υπήρους. Θα δούμε. Ήρθαν και μας είδαν, πήγαμε στην Ανούγκα, τη διεθνή έκθεση που έγινε στην Κολονία. Ήρθαμε σε επαφή με πολύ κόσμο από το εξωτερικό. Ανταλλάξαμε απόψεις με άλλους ειδικούς, με ανθρώπους που είδαμε πολύ βασικό αυτό. Είχαμε και την εμπειρία να συζητήσουμε και με τους Ισπανούς. Εκεί βρίσκεται στην Ισπανία, όπως θα ξέρετε, το Διεθνές Χρηματιστήριο Ελαιολάδου. Θα μπορούσαμε να το έχει η χώρα μας, αλλά δεν είμαστε τόσο μεγάλος παράγωγος για να το έχουμε. Θα βοηθήσετε εσείς τώρα, σιγά-σιγά, μήπως και το. Θα θέλαμε, αλλά οκ. Λοιπόν, σεβόμαστε που είναι εκεί. Ανταλλάξαμε απόψεις με τους Ισπανούς. Έχουν πάρα πολύ καλή εμπειρία να μας μεταφέρουν. Αυτή τη στιγμή και αυτοί μαστίζονται από τις κακές καιρικές συνθήκες και δεν έχουν καλή παραγωγή. Δυστυχώς για όλους αυτό. Αλλά μας εξήγησαν πώς το ελαιόλαδο είναι μια κρατική υπόθεση. Πώς το κάνει αυτή η χώρα κρατική υπόθεση. Να σας ρωτήσω, επειδή όντως υπάρχει ένα μεγάλο θέμα, ξεκίνησε με τα πορτοκάλια, τα οποία είδαν έως και τριπλασιασμό της τιμής τους, γιατί υπήρχαν τα μεγάλα προβλήματα στην Νότια Αμερική. Το ελαιόλαδο θα είναι το επόμενο, ασχέτως των ανατιμήσεων που ήδη είναι εκρηκτικές, θα είναι το επόμενο προϊόν το οποίο θα έχει μεγάλες πληγές από την κλιματική κρίση? Από ό,τι φαίνεται, ήδη έχει συμβεί αυτό. Ήδη έχει συμβεί γιατί οι θερμοκρασίες αυτής της εποχής δεν βοηθάνε τον καρπό. Ο καρπός γίνεται πολύ γρήγορα με αυτόν τον τρόπο. Έπρεπε να έχει δροσίσει. Αυτή τη στιγμή γίνεται πολύ γρήγορα ο καρπός. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα, γιατί φτάνει στο σημείο της τελικής ορίμασης πολύ πιο γρήγορα και πριν προλάβει να μαζευτεί. Αυτό έχει συμβεί κυρίως σε χώρες που έχουν πληγεί πριν από εμάς. Από ξηρασία, γιατί είναι και οι βροχές που δεν ήρθανε. Έτσι. Δεν μετράμε τις πλημμύρες για βροχές. Οι πλημμύρες είναι ένα ακραίο φαινόμενο το οποίο δεν βοηθάει έτσι κι αλλιώς. Είναι σοκ για τα τέτοια. Τώρα, να δούμε. Γι' αυτό και επενδύσαμε και εμείς επενδύσαμε πολύ στην άδρευση. Γι' αυτό το λόγο. Δηλαδή, κάναμε δικές δεξαμενές, έχουμε γεωτρήσεις,
Κάνουμε μια διαχείριση η οποία μας βοηθάνε και οι μετεωρολογικοί μας σταθμοί σε αυτό, ώστε να επιμικρύνουμε το χρόνο και να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε στη διάρκεια του καλοκαιριού που είναι πια μεγάλη. Θέλω να ρωτήσουμε τι προσωπικό έχει η εταιρεία, τι κόσμο απασχολείται, κυρία Σάβα. Κοιτάξτε, αυτή την εποχή απασχολούμε πολύ περισσότερο από ότι όλο το χρόνο. Όλο το χρόνο έχουμε μόνιμο προσωπικό που είναι γύρω στα 50 άτομα, αλλά αυτή την εποχή αυτό τριπλασιάζεται, τετραπλασιάζεται. Στις μεγάλες εταιρείες δηλαδή, ναι. Τώρα, εγώ θέλω να προλάβουμε πριν κλείσουμε, γιατί τελειώνει και ο χρόνος μας, να πούμε λίγο για αυτά τα δύο προϊόντα, τις δύο ετικέτες που έχετε, που είναι και νομίζω η ναυαρχίδα των εξαγωγών, το Ερμιόνι και το Χρυσός. Ναι. Έτσι, που έχουν και ένα εξαιρετικό branding, ένα πολύ ωραίο στήσιμο σε επίπεδο marketing. Παρουσιάστε μας λίγο αυτά τα προϊόντα να τα... Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, το Χρυσός, Χρυσός σημαίνει Χρυσός. Το βγάλαμε Χρυσός γιατί ήταν πραγματικά Χρυσός. Βγαίνει από τη Μεσσηνία, είναι PDO Καλαμάτα. Η οξύτητά του είναι χαμηλή. Είναι αυτή τη στιγμή στο 0,3%. Είναι δύσκολες οι συνθήκες για να βγάλεις χαμηλή οξύτητα αυτή την εποχή ειδικά. Ελπίζουμε να διατηρηθεί αυτό και να συνεχιστεί. Και το PDO Καλαμάτα είναι κορονέικο, είναι γνωστό σαν ποιότητα. Το μανάκι που είναι το Ερμιόνι, που είναι στο άλλο το μπουκάλι που δείξατε, το μαύρο, ναι. Πήρε το όνομά του από την Ερμιόνι, την περιοχή, και αυτό είναι ποικιλία μανάκι. Η ποικιλία μανάκι είναι διαφορετική, είναι πιο μαλακή θα λέγαμε, μάλιστα, πιο ελαφριά. Μάλιστα. Αρέσει περισσότερο στους ξένους, γιατί εμείς οι Έλληνες το θέλουμε λίγο πιο πικρό και πιο έντονο το ελαιόλαδο. Ναι. Βέβαια, αυτοί που μαθαίνουν και περισσότερο ασχολούνται και στο εξωτερικό, τους αρέσει επίσης. Ναι. Είναι μικρές οι διαφορές, είναι για αυτούς που γνωρίζουν αρκετά, αλλά μας το ζητάνε ιδιαιτέρως οι ξένοι. Έχουμε λάβει και μέρος σε αρκετούς διαγωνισμούς, δηλαδή αυτά τα λίγα χρόνια που έχουμε δραστηριοποιηθεί, έχουμε πάρει τα βραβεία μας, οπότε εμείς θέλουμε να συνεχίσουμε με αυτό το δρόμο. Θα σας ευχηθούμε, κυρία Σάβα, και θα κλείσουμε με αυτό. Ευχές να επιτύχετε τους επιχειρηματικούς σας στόχους. Ασχολείστε και με ένα τομέα που είναι και καμάρι της ελληνικής παραγωγής στο ελαιόλαδο, οπότε καλή επιτυχία σε ό,τι επόμενο βήμα έχετε βάλει κατά νου. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Και μακάρι το ελληνικό προϊόν να φτάσει παντού στον κόσμο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Όχι βοηθώντας το ξένο, προσμειγνύοντας το ξένο, αλλά τέτοιο ως αυτό που είναι. Ναι. Ελληνικό προϊόν. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.